Λοιπόν, όμως ο ορθόδοξος τύπος, θα μου πεις από αυτή τη λέξη κατακρίνεις ένα σχόλιο? Όχι παιδιά, όχι. Ο ορθόδοξος τύπος το τελευταίο διάστημα κάνει μια εργασία εναντίον της διακοπής του μνημοσύνου και της αποτύχησης. Έχει επιλέξει αυτόν τον δρόμο. Δεν ξέρω τι σχέση έχει ο πατήρ Βασίλειος ο Βολουδάκης με τον ορθόδοξο τύπο. Δεν ξέρω. Άκουσα προχθές μια ομιλία του και έφρυξα. Και παλαιότερα είχα ακούσει άλλες ομιλίες. Εγώ απορώ με τον κόσμο που φαίνεται πνευματικός κόσμος που είναι από κάτω, που θα του λένε πατήρ, τι είναι αυτά που λες? Να λέει ότι εμείς θα κάνουμε σχίσμα και ότι ο Θεός φυλάξει να μην ακολουθήσουν κι άλλοι το δρόμο που έχουν ακολουθήσει αυτοί οι λίγοι, ευτυχώς λίγοι πατέρες, και αν δεν προσέξουμε την υπερηφάνεια και την ίηση, από υπερηφάνεια και από ίηση το κάναμε εμείς αυτό. Επιλέξαμε τη δίωξη. Να μας διώκουν δηλαδή. Εγώ απορώ. Θα είπα και στον πατέρα Θεόδωρο να κάνω μια απάντηση. Επιστημονική, θα τον απαντήσω επιστημονικά. Νομίζω όμως το πνεύμα αυτό του πατρός Βασιλείου έχει διαποτίσει τον ορθόδοξο τύπο. Όσο ήταν ο μακαριστός Γιώργος Ζερβός διευθυντής του ορθόδοξου τύπου, που ήταν ένας, τι να πω, στον ουρανό με τον πατέρα Χαράλαμπο τον Βασιλόπουλο μαζί θα είναι, δίπλα στο θρόνο του εσφαγμένου αρνίου αυτή, και με τον Νίκο τον Σωτηρόπουλο και με τον Καντιώτη, δίπλα εκεί είναι όλοι αυτοί. Αυτός όταν ήταν εκεί είχε μια καθαρή ορθόδοξη γραμμή που δεν παρέκλεινε από τους κανόνες. Ακούστε αναφορά του ορθοδόξου τύπου για να σας πω ότι κάτι έχει αλλάξει, κάτι που με προβληματίζει.